Παιδιά, καλημέρα, έχουμε εδώ την Ευρυδίκη. Καλημέρα σας. Λοιπόν, Ευρυδίκη. Παρακαλώ. Θα μας πεις, παρακαλώ πολύ, από πού κατάγεσαι? Από την Κυλικίες, αλλά μένω στο Λιτόχωρο. Από την Κυλικίες και μένω στο Λιτόχωρο. Ναι. Τι δουλειά έχεις εδώ μαζί με εμάς? Ήρθα μαζί με τον άντρο μου. Είσαι ο άντρας της? Καλημέρα. Καλημέρα. Είσαι ο και λέγεσαι? Όχι, Όργος, από το Λιτόχωρο. Από το Λιτόχωρο? Ναι. Με την Ευρυδίκη από το Κυλικίες? Ναι. Και ήρθατε μαζί με το Motorrider? Όχι με το Motorrider. Θα φύγω εγώ Motorrider. Καλέστε καθόλου καλά, ρε. Είμαστε μαζί με τον Μοντράιντερ εκδρομή. Τώρα πού είμαστε? Είμαστε Πολωνία. Κάπου κοντά στα σύνορα της Πολωνίας με την Σλοβακία, Πολωνία. Αλλά πού ακριβώς δεν ξέρω. Κοντά στο Ζακοπάνε είναι 35. Έχουμε περάσει Σλοβακία και εγώ, το ξέρεις. Έχουμε περάσει Σλοβακία. Το έχεις πάρει χαμπάρι? Δεν το έχω πάρει. Εδώ και 15 χιλιόμετρα. Τα μάθες τα νέα. Τα μάθες λοιπόν. Ευρυδίκη, θέλω να μας πεις τα ευαίσθητα οπίστια σου σε αυτό το πέρα τη μοτοσυκλέτα. Για να δείξουμε λίγο τη σέλα. Πάρε το κράνος, σε παρακαλώ λίγο, παιδί. Βοήθησε την το κάμερα, μάλλον. Ναι. Αν είναι ικανοποιημένα από τη σέλα. Καλά είναι. Πολύ καλά. Καλά, πολύ καλά. Συγχρώματα, συγχρώματα. Μετά από πόση ώρα πιάνεσαι? Ανάλογα με ταχύτητα που πάνω. Δηλαδή δεν παίζει ρόλο, αν είσαι ώρα, παίζει ρόλο πόσο τρέχει ο Γιώργος, σωστά? Ναι. Έτσι όπως πάνω, κουράζομαι. Κουράζεσαι. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Αν φτάσει 120-150 χιλιόμετρα την ώρα, κουράζομαι. Με 150 χιλιόμετρα. Στο 20 άλλο το κουράζομαι, θα δούμε κατά έπρεπε. Άρα με 150 χιλιόμετρα την ώρα δεν κουράζεσαι? Όχι. Γιατί αυτό? Γιατί πηγαίνεις δεξιά-αριστερά, ε? Ναι. Μάλιστα. Μετακινεί το κόλλος. Ωραία. Γιώργο, θέλω να πεις πόσο οικονομική είναι η μοτοσυκλέτα σου. Η μοτοσυκλέτα μου όταν την πήρα ήταν οικονομική, αλλά μετά από κάποια modification που γίνανε, αρχίσαμε και καίμε. Γιατί τώρα βλέπω ότι ό,τι γεμίζουμε εμείς, γεμίζει είναι 4 άλογα εσύ. Έλα, βρείτε και εδώ να δει την κάμερα. Ναι. Μπράβο. Είσαι ρε, πώς τι έτολε, κινημένη για διασημότητε. Γιώργο, λοιπόν, πόσα άλογα έχει τώρα η μοτοσυκλέτα? 190. Στον τροχό? Όχι στον τροχό. Στρόφαλο? Ναι. Την έχει μετρήσει μετά τι μετατροπέ? Βέβαια. Πόσα άλογα βγάζει τώρα? 170. Στον τροχό? Όχι στον τροχό. Την έχει βάλει στο δυναμόμετρο? Α, στο δυναμόμετρο βγάζει 162. 162 άλογα. Πάντως, παιδιά, στα 280 χιλιόμετρα γεμίζουμε 14 λίτρα. Αχ, κοίταξε ένα ωραίο BMW. Είναι το Continental, το καινούργιο. Και το σκούτερ πίσω. Αυτό είναι πιο βαρύ το δικό μου, ε. Το σκούτερ. Όχι το σκούτερ, η Continental. Λοιπόν, αυτό γεμίζει ο γύρος με 16 λίτρα. Κάτσε 4 λίτρα παραπάνω. Εμείς γεμίζουμε 16 και ο γύρος γεμίζει 16. Γιώργο, τι δεν σ' αρέσει τη μοτοσυκλέτα σου? Τι δεν μ' αρέσει? Mm. Το πρόγραμμα που έχει. Το πρόγραμμα. Αυτό που έχει φτιάξει δηλαδή ο τέτοιος. Από εδώ η φίλη μας. Ναι. Η Χρυσάνθη. Μάλιστα. Motorrider. Τι Motorrider? Εσύ. Εγώ Motorrider είμαι, ναι. Εννοείται. Motorrider παραλύνω τα πλήθη. Περνάνε καλές μοτοσυκλέτες, παιδιά. Γιώργο, βασικά στο πρόγραμμα γιατί δεν παίρνει μπροστά εύκολα μοτοσυκλέτα, ε. Δεν παίρνει, όχι. Φρένα είσαι ικανοποιημένο? Καθόλου. Άρα και τα φρένα δεν σ' αρέσουν. Τα φρένα, ναι. Δεν άκουσα τα φρένα. Συντή άκουσα τα, τα φώτα, κατάλαβες? Άγκυρες. Τα φώτα, κατάλαβες? Δεν άκουσα καλά. Τα φώτα είναι άγκυρες. Τα φρένα είναι πολύ καλά, ε. Τα φρένα είναι άγκυρες. Άγκυρες, μάλιστα. Τι, ποιο είναι το πρόβλημά σου, δηλαδή, με τη μοτοσυκλέτα? Μόνο το πρόγραμμα που έχει φτιάξει δεν παίρνει μπροστά, ναι, εύκολα. Μάλιστα. Ανεμοκάλυψη καλή. Καλή. Έχει αλλάξει ζελατίνα? Ζελατίνα Touring Puig. Puig, μάλιστα. Δηλαδή παντού ευχαριστημένο. Παντού ευχαριστημένο. Αν φτιάξουμε και το πρόγραμμα, είμαστε OK. Το πρόγραμμα θα το φτιάξουμε. Σου έχω πει Motorrider, respect. Respect. Λοιπόν, Ευρυδίκη, επειδή θα κλείσουμε το βίντεο, θέλω. Ναι, πάμε Ουγγαρία τώρα. Δώσε φυλάκια. Μπράβο. Εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Στην πορεία, άμα χρειαστεί, βασικά θα κάνω ακόμα μια συνέντευξη. Αναφορικά με τη μοτοσυκλέτα. Φοράει και μέχρι άμεσα ερμηνεώνει η μοτοσυκλέτα, η οποία έχει 50.000 χιλιόμετρα. Και έχει καεί ο Πετροβάβακας, σε κάνει λίγο σαν τενεκές ξεγάνατος. Έχει ρόλο συμφωνίες. Συμφωνώ. Είσαι θεούλης, ρε Κοργάρα. Είσαι θεούλης. Λοιπόν, αυτά παιδιά, τα παιδιά μένουν κοντά σε εμάς. Μένουν Λιτόχωρο, εμείς εγώ μένω στο Βόλο. Οπότε θα βρισκόμαστε συχνά πυκνά από εδώ και πέρα. Λοιπόν, έγινε παιδιά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ για το βίντεο. Φιλάκια. Γεια σας. Bye, bye.